Μπράβο, Άρη. Πάρτο. Όχι. Πάρτο. Ας πούμε ποιες. Μπράβο, Μπράβο, Άρη. Άρη. Μπράβο, έλα. Το πάνω. Πήγε το νόστο. Μπράβο, πάρτο. Πάρτο. Οπα. Κάντε λίγο πιο κάτω. Κάτω από εκεί από το παράθυρο. Μπράβο, Άρη. Κορέιδο. Ας το λίγο, ας το λίγο. Πιάστε, ρε. Κάστο. Μπράβο, Άρη. Πέτω. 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 Αυτό. Σήκω πάνω, ρε. Σήκω. Μπράβο, Άρη. Μπράβο. Έλα, σήκω. Σήκω. Μπράβο. Σήκω. Σήκω όσο μπορείς, Αγορίνα. Αγορίνα. Δεν το κάνω. Μου το έπαιξες.